Σήμερα μια υπόσχεση της διοίκησης του ΟΑΣΤ αλλά και της κυβέρνησης γίνεται πραγματικότητα. Μετά τη γραμμή του Ευόσμου και η γραμμή του Ελευθερίου Κορδελιού γίνεται ηλεκτροκίνητη. Ευελπιστούμε ότι πολύ σύντομα θα βλέπουμε και στην επόμενη γραμμή, τη γραμμή 32, να γίνεται και αυτή ηλεκτροκίνητη. Ζητήσαμε από την κυβέρνηση και από τον ΟΑΣΤ αυτή η περιοχή που είναι επιβαρημένη περιβαλλοντολογικά να την προσέξουν ιδιαίτερα και σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να βλέπουμε ότι όντως ανταποκρίθηκαν ευχάριστα στο κάλεσμά μας. Από σήμερα Παρασκευή 31 Μαΐου 2024 η γραμμή 19 που εξυπηρετεί το Κορδελιό και η γραμμή 25 που εξυπηρετεί τη Νεάπολη, στις γραμμές αυτές δρομολογούμε ηλεκτρικά λεωφορεία. Οι κάτοικοι των περιοχών αυτών αλλά και οι επισκέπτες του Κορδελιού και της Νεάπολης θα επιβιβάζονται σε καινούρια, σε αθόρυβα ηλεκτρικά λεωφορεία. Είμαστε μπροστά από το χρονοδιάγραμμα. Είχαμε πει ότι μέχρι 31 Πέμπτου θα υπάρχουν στους δρόμους της Θεσσαλονίκης 56 ηλεκτρικά λεωφορεία και σήμερα είναι ήδη 65. Μέχρι μέσα Ιουνίου, μέχρι τις 15 Ιουνίου, το σύνολο των ηλεκτρικών λεωφορείων, τα 110 νέα ηλεκτρικά λεωφορεία, θα είναι στους δρόμους της Θεσσαλονίκης και θα εξυπηρετούν τους πολίτες και τους επισκέπτες της πόλης όπως αξίζει σε πόλεις που έχουν ευαισθησία και τιμάν τους πολίτες τους.